Σε αυτό το κανάλι έχω δει πάρα πολλά από τα βίντεο αντιδράσεις που κάνουμε. Έχω δει ανθρώπους να κάνουν parkour σε ακραία σημεία. Έχω δει ακραία παγκόσμια ρεκόρ. Έχουμε δει άπειρα πράγματα. Αλλά σαν το σημερινό είμαι σίγουρος ότι δεν έχω ξαναδεί ποτέ. Καθώς σήμερα θα βουτήξουμε στα άδυτα του TikTok και κάτι το οποίο λέγεται brain rot. Ουσιαστικά είναι απλά βίντεο που δεν βγάζουν κανένα νόημα και απλά σου καίνε κυριολεκτικά τα εγκεφαλικά κύτταρα. Οπότε για να μην μπαίνεις εσύ σε αυτά τα επικίνδυνα λιμέρια του TikTok και να πάθεις brain rot, θα το κάνω εγώ για σένα και θα δω πώς θα πάει αυτό. Φυσικά, αν σου άρεσαν αυτά τα βίντεο αντιδράσεις, βάλε ένα like, κάνε με εγγραφή να φτάσουμε στους 100.000 και φόρα μάσκα ζώνη γιατί το σημερινό βίντεο θα είναι δύσκολο. Λοιπόν. Μπορώ να φύγω. Δεν θέλω άλλο. Λοιπόν, ας κάνουμε λίγο breakdown τι έχουμε εδώ πέρα. Έχουμε λοιπόν ένα μαϊμούδι το οποίο οδηγάει ένα τρένο από κομμένα καρπούζια. Τα οποία καρπούζια έχουν ροδάκια. Ναι. Οδηγάει σε ένα λιβάδι και πέρα μια γέφυρα και ακούγεται πίσω κάτι αραβικά. Αλλά το πιο σοβαρό αυτή τη στιγμή δεν είναι ότι αυτό το βίντεο υπάρχει. Είναι ότι κάποιος εκεί έξω έκατσε να δώσει χρόνο για να φτιάξει αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό το πράγμα, ας πούμε, πληρώθηκε, το έκανε έτσι, το έκανε γιατί έχει πρόβλημα. Βίντεο νούμερο 2. What the heck? Πρέπει να το ξαναδώ για να κάνει το κεφάλι μου πρόσθεση, τη βλέπω. What the heck? Ωραία, λοιπόν, ας τα πάμε ένα. Αυτό εδώ είναι ανθρώπινο αυτί. Έχουμε ένα αυτί, μία μούρη και πόδια σκύλου και αυτό εδώ είναι κεφάλι σκύλου με μείγμα ανθρώπου. Μετά έχουμε μια γάτα που κάνει τα δικά της, γιατί είναι γάτα. Έχουμε μια γάτα που έζησε. Εντάξει, αυτό είναι normal, ok. Ένα σκύλι που χορεύει. Αυτό εδώ εξήγησε το μεσί. Αυτό εδώ το έκτρωμα εξήγησε όμως τι είναι. Δηλαδή, πρέπει να πω, ας πούμε, πρέπει να το εγώ να αντιδράσω αυτό το πράγμα τώρα. Δεν καταλαβαίνω. Μετά έχουμε ένα κόκορα με παντελόνια, εντάξει. Και μετά αυτό. Ένας γορίλας, ο οποίος έχει αναμειχθεί με μία μελιτζάνα. Και εντάξει, δεν θα πω πάλι ότι κάποιος έβαλε χρόνο και ώρα για αυτά τα πράγματα για να βγουν δημόσια. Οπότε αυτό όντως είναι ultimate brain rot. Οκ. Τι γίνεται εδώ? Τι έγινε εδώ? 5 αρκούδες χορεύουν rave party σε μια disco που δεν είναι απλά στον αέρα. Επόμενο βίντεο. Οπα. Τι γίνεται? Τι συμβαίνει? Νιώθω ότι εδώ πέρα απλά γίνανε πάρα πολλά μαζί. Ένα σκυλάκι φοράει μια μάσκα λόγου. Μετά ένα γατάκι κάνει skateboard. Αυτό το αμάξι έπαθε τραμπολίνο. What? Οι άλλοι δεν ξέρουν. Οι άλλοι. Περίμενε. Εδώ και κάνα κάνουν το ανάποδο ότι οι άνθρωποι είναι στο δρόμο και τα αμάξι στο πεζοδρόμιο. Εντάξει, το μισό βίντεο είναι απλά αστεία ζώα, το άλλο μισό είναι brain rot. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you. Θέλω να με απαγάγουν εξωγήινοι. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό κάπως. Και να μην με αναζητήσει κανένας. What the fuck? Νιώθω ότι μετά από αυτό το βίντεο θέλω να πάω στα βουνά, να κάτσω και να αναρωτηθώ για τη ζωή μου. Κάποιος έκατσε και κάνει ένα animate πατατάκια να κάνει twerk. Τι μας άρεσε! Αυτό έχει 3 εκατομμύρια likes. Γιατί έχει 3 εκατομμύρια likes? Συμφωνείτε ότι μας αξίζει η βροχή μετεωριτών. Σαν πλανήτης. Όλοι μας έτσι μπαπ. Συγγνώμη, γιατί αυτός είναι ο τέτοιος ήταν. Ο Μόρτι. Εδώ λοιπόν έχουμε το επόμενο level του brain rot, όπου είμαστε στο GTA 5 ή στο RP μάλλον. Και ο Μόρτι έκανε τάπα χέτσο της στο Peppa Pig και την αδερφή της. Εδώ ταιριάζει πάρα πολύ η πρόταση ότι το 2024 θα έχουμε υπτάμενα μάξια και μετά. Οκ, αυτός εδώ πέρα ξέφυγε από κάποιο γυροκομείο σίγουρα. Silver alert βασικά το ψάχνουν αυτόν σίγουρα. Oh what the. Έλα, oh what the. Αυτοί εδώ κάνουν identify σαν πρόβατα. Το κατάλαβα, το ξέρουμε σίγουρα. Εδώ τι crossover επεισόδιο είδαμε? Περίμενε, έχουμε Kung Fu Panda, βλέπω Garfield, βλέπω χελονιτζάκια, Ροζ Πάτρια, Simpsons. Πώς λέγεται αυτός εδώ? Που θυμάμαι πώς λέγεται. Εσύ που θυμάσαι πώς λέγεται, γράψτε μου στα σχόλια. Buzz Lightyear, εδώ από τη Μέλισσα, ο Σαΐνης, ο Winnie the Pooh, ο Patrick. Χορεύουν όλοι σε Pop Smoke. Ο μπάμπουσκα. Μπάμπουσκα. Νιώθω ότι θέλω απλά χτυπήσω το κεφάλι μου στον τοίχο, δηλαδή με δύναμη. Πας και ταρακουνηθεί λίγο όλο μέσα από αυτό που βλέπω μετά. Και ξέρεις, και πάθω ένα όχ. Τι έγινε? Ρε, όντως, πραγματικά μάγισσε, δεν σας κάνω πλάκα. Αυτή είναι η αλήθεια, νιστάζω, ρε. Δηλαδή, κουράστηκε το κεφάλι μου, ρε. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Μπρο, το μυρίσαμε μέχρι και εδώ πέρα, Ο μπρο κλάνει, ξεφουσκώνει. Γιατί χαϊδεύεσαι, ρε? Γιατί ο μπρο χαϊδεύεται κιόλας?
Brand holding τη Double. Όχι! Εδώ λέει. Ο παππούς το κράτη για τον παγκοσμίο από τον πρώτο παγκοσμίο πόλεμο. Τι λένε, δεν μπορώ. Ωραία μουσικούλα, προσοχή. Έχει ωραία μουσικούλα. Τέλειο. Αυτή τι. Τι βλακίες βλέπω! Τι βλακίες βλέπω! Rapaz, agora eu vou ter que pagar ele. Tome, amigo, desculpa aí qualquer coisa. Que sanduíche gostoso, bebezinho. Tá muito gostoso. Ήταν το χειρότερο που έχω δει μέχρι στιγμής από όλα τα υπόλοιπα, ρε. Ναι! Κατσαρίδα με καπέλο και ένα revolver! Όχι! Ινδί! Όχι! Πέσαμε σε... Περίμενε. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό είναι σημαντικό. Πέσαμε σε brain rot Ινδών. Θέλω να προσέξεις πάρα πολύ. Ότι δεν ξέρω τι κάνεις. Σταμάτα, κοίτα εμένα εδώ. Εδώ κοίτα με. Πάτα like το βίντεο και δες εδώ μαζί μου. Δες. My life, my rules, my style, attitude. You love me or hate me, I don't care. But don't play with me. Αυτό το βίντεο μου έχει βγάλει ένα συναίσθημα που δεν έχω ξανανιώσει ποτέ. Ήθελα να κλάψω, να γελάσω και να ξεράσω ταυτόχρονα. Δεν ξέρω αυτό πώς το πετυχαίνουν, αλλά ναι. My life, my attitude. My style, my attitude. Εδώ απλά είναι κάτι πουλιά, ένας λικάνθρωπος, ένα τέρας πίσω, ένας συνδέος με παντόφλα από το Τέμου, ένα μηχανάκι, μετά σπώνεται ένα αμάξι και πετάει εδώ ένα μαντίλι, το οποίο μαντίλι πετάει το αμάξι μέσα στο τέρας. But don't care και τσιταρό. Τι να... Ρε. Ρε, χωρίς καμία ειρωνία, μου ήρθαν αγούλα να ξέρετε. Λοιπόν, περίμενε λίγο, μισό λεπτό. Αυτό εδώ είναι άνθρωπος, είναι AI, είναι μάσκα, τι στο καλό είναι. Έχουμε πλέον, παιδιά, εισέλθει στα πολύ σκοτεινά μπουντρούμια του Brain Rot, τα οποία πρέπει να έρθεις με σπαθί και ασπίδα και πανοπλία εδώ πέρα. Είναι σαν να πολεμάμε τώρα boss στο Elden Ring. 5 minutes later. Νομίζω αρρώστησα. Λοιπόν, εδώ είμαστε μέσα στο gang στην Grove Street στο GTA. Ο Ροζ Πάνθερας τρώει ξύλο, σκάει ο Τζέρι με ένα πιστόλι. Πυροβολάει τον Πάνθυρα. Ο Πάνθυρας σηκώνεται, φεύγει. Και αυτό είναι όλο. Sneaking into Macy's house as ISO speed. Oh, what the heck. Everybody was kung fu fighting. What? Although the future is a little bit frightening. It's the book of your life that you're writing. Συγγνώμη, τι βλέπω. Χρησιμοποιώ πάρα πολύ brain power για να δω αυτά τα βίντεο, να ξέρετε. Δηλαδή, μετά πρέπει να κοιμηθώ. Όχι, Ινδί πάλι! Ινδί, λάστιχο. Ένα Black Hawk, ένας αητός, το Grand Canyon, ένα κόκκινο φεγγάρι. No scope. Όχι, γάτα. Όχι, γάτα. Βλέπω. Όχι, άμα σου άρεσε το βίντεο κάνε like, άμα θες περισσότερα κάνε εγγραφή, κάνε και ένα σχόλιο. Άλλο τα παρατάω να ξέρεις.